Ποιος είσαι εσύ? Η ταυτότητά μου. Γιατί δεν την έχεις? Γιατί μου τη δίνεις πίσω? Αυτό το κάνω μόνο εγώ μόνο όταν είμαι πληρωμένος για να σκοτώσω κάποιον. Ποιος είσαι? Δείξε μου το πρόσωπό σου! Γεια σου Παναγιώτη. Πιστεύω πως ήρθε η ώρα να ακούσεις μερικά πράγματα. Δεν γίνεται αυτό. Ονειρεύομαι έτσι. Τι είχαν μέσα εκείνα τα χάπια? Ξέρεις Παναγιώτη, ποτέ δεν πίστευα ότι θα κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Να έρθουμε σε αυτό το σημείο. Αλλά τελικά κατάλαβα πως έκανα λάθος. Ποια συζήτηση? Ότι ο αυτός μου είναι ο μεγαλύτερος εχθρός μου. Λίγο κλισέ, δεν νομίζεις? Υπάρχει κι άλλος τρόπος να το καταλάβω, πέρα από το να κοιτάξω τον εαυτό μου στα μάτια. Λέγεις ότι θες ξυπνάκια. Αλλά ό,τι και να λες, δεν αλλάζει το ότι έφερες τον εαυτό σου σε αυτή τη θέση. Εσύ ξύπνησες ένα κομμάτι του εαυτού σου, το οποίο κράταγες καλά κρυμμένο εδώ και καιρό. Και τι είναι αυτό το ελεύθερο κομμάτι, όπως λες? Και τι είναι αυτό που απελευθέρωσε? Με ρωτάς, γιατί δεν θες να το παραδεχτείς από μόνος σου. Γι' αυτό έφτασες σε μένα. Απελευθέρωσες το συναίσθημα. Σκότωσες έναν άνθρωπο, όχι επειδή ήταν η δουλειά σου, αλλά επειδή το ένιωσες. Χρησιμοποίησες το όπλο σου σαν πολίτης και όχι σαν επαγγελματίας, ο οποίος δουλεύει για τον κόσμο, τον σάπιο κόσμο τον οποίο ζούμε. Και μόνο που συνεχίζω και βρίσκομαι εδώ, είναι αποτυχία. Ακόμα δεν καταλαβαίνεις το λάθος που έκανες? Λοιπόν, ίσως το καταλάβεις αλλιώς. Τα χάπια που πήρες, πήγες και τα πήρες από το πρώτο φαρμακείο που βρήκες. Ο φαρμακοποιός σου έδωσε τα χάπια με διπλή δόση υπνοτικό. Γιατί πιστεύεις ότι σου έδωσε αυτά τα χάπια? Γιατί του το είπε κάποιος άλλος δολοφόνος, για να με κρατήσουν περισσότερο και αυτός να κάνει τη δουλειά του ελεύθερα. Ακριβώς. Τώρα δείξε μου τι πραγματικά μπορείς να κάνεις.